Είναι δύσκολες οι καταστάσεις και είναι επικίνδυνο το παιχνίδι το οποίο παίζεται. Υπάρχει ένα σοβαρό κοινωνικό πρόβλημα στη χώρα μας. Η κοινωνία έπαθε ζημιά. Το ίδιο και η οικονομία, η οποία πάγωσε. Και τα αποτελέσματα αυτά έρχονται σε όλες τις ελληνικές οικογένειες. Το θέμα δεν είναι ελληνικό μόνο, είναι εξόχως ευρωπαϊκό, διότι μπορεί να μεταδοθεί και σε ολόκληρη την Ευρώπη. Πιστεύω να πριτανεύσουν οι ψύχρεμες λογικές και οι φωνές εκείνες οι οποίες θέλουν τη χώρα μας, την Ελλάδα, στην Ευρώπη. Γιατί πιστεύω Ευρώπη χωρίς Ελλάδα και Ελλάδα χωρίς Ευρώπη δεν νοείται. Γιατί πιστεύω στη συνένεση. Η συνένεση είναι το θεμέλιο της δημοκρατίας και δεν θα πρέπει να επιτρέψουμε κανέναν να δημιουργήσει πρόβλημα στο ευρώ και στην Ευρώπη. Εμείς ως περιφέρειες είπαμε ναι στην Ευρώπη, ναι στο ευρώ, ναι στην καλύτερη ζωή της ελληνικής οικογένειας και ναι σε αναπτυξιακές ανάσες προόδου που πρέπει να δοθούν από την Ευρώπη στη χώρα μας προς όφελος όλων. Γιατί η ιστορία και η οικονομία κάνει κύκλους. Και οι κύκλοι αυτοί μπορεί να μεταδοθούν και σε άλλες χώρες της Ευρώπης. Ας χρησιμοποιήσουμε με την καλή έννοια το παράδειγμα της Ελλάδος ως θετικό δείγμα να βγούμε από ή να προλάβουμε και να προφυλαχθούμε από ανάλογες περιπτώσεις στις άλλες χώρες της Ευρώπης. Νομίζω ότι μπορούμε να πετύχουμε ενωμένοι και μπορούμε να πετύχουμε όταν πριτανεύσει η λογική, αφήσουν τους λαϊκισμούς και όταν πριτανεύσει η αλήθεια. Και κάποιοι κάποτε πρέπει να κάνουν θεραπεία αλήθειας για να πάει η Ευρώπη μπροστά. Οφείλω να διευκρινίσω ότι ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος, του τρόπου που έγινε, του χρόνου που ήταν διαθέσιμος για να αποφασίσουν οι πολίτες, εκείνο που πρέπει να πω με κάθε ειλικρίνεια είναι ότι ο ελληνικός λαός στη συντριπτική του πλειοψηφία επιθυμεί να είναι εντός της Ευρωζώνης και εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν μπορεί να διανοηθούν οι Έλληνες πολίτες, όπως φαντάζομαι και οι Ευρωπαίοι, μια Ελλάδα αποκομμένη από την Ευρώπη ή μια Ευρώπη που δεν περιλαμβάνει την Ελλάδα στους κόλπους της. Τώρα, όσον αφορά το ρόλο της αυτοδιοίκησης που εμείς εκπροσωπούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θέλω να πω ότι πάντα η συνεργασία ελληνικής τοπικής αυτοδιοίκησης και ευρωπαϊκής ήταν στενή και επικοδομητική. Άρα λοιπόν η αυτοδιοίκηση Ευρώπης, η Επιτροπή Περιφερειών, οφείλει να συμβάλλει έτσι ώστε να βρούμε μια βιώσιμη λύση και η Ελλάδα να παραμείνει στο στενό πυρήνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, καθώς επίσης οι πολίτες της να παραμείνουν στη μεγάλη οικογένεια των πολιτών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Ελλάδα είναι μια μικρή χώρα με πλούσια ιστορία. Δυστυχώς, τα τελευταία χρόνια βρέθηκε σε ένα πολύ μεγάλο οικονομικό πρόβλημα. Ως μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οφείλουν όλες οι χώρες να ενισχύσουν και πολιτικά και οικονομικά τη θέση της Ελλάδος. Δεν εννοείται Ευρωπαϊκή Ένωση, μόνο οικονομική. Εννοείται και πολιτική. Άρα λοιπόν η λέξη κλειδί είναι αλληλεγγύη χωρίς όρους και προϋποθέσεις. Πρέπει να ενισχύσουν τώρα την Ελλάδα και αυτά τα οποία χρωστάει να πάρουν ένα βάθος χρόνου και οπωσδήποτε πρέπει να πληρώσει τις οφειλές της και από την άλλη όμως πρέπει να επιβιώσει ο ελληνικός λαός. Γι' αυτό λοιπόν η αλληλεγγύη είναι η λέξη κλειδί για την Ευρωπαϊκή Ένωση απέναντι στην Ελλάδα. Η Ελλάδα έχει προσφέρει πολλά στον κόσμο, κυρίως με τη δημοκρατία. Και από εκεί μετά πλέον πιστεύω ότι όλες οι χώρες της Ευρώπης θα καταλάβουν και την Κυριακή το βράδυ θα έχουμε ένα θετικό αποτέλεσμα. Θεωρώ ότι είμαι απόλυτα ικανοποιημένος, γιατί θεωρώ ότι ο ελληνικός λαός εξέφρασε δημοκρατικά την άποψή του για μια ταλαιπωρία από μια πολιτική μνημονίων και κοινωνικής καταστροφής για 5 χρόνια. Από μια λάθος συνταγή που δόθηκε για να ξεπεραστεί η υπαρκτή κρίση, ελληνική κρίση. Αυτό δεν σημαίνει σε καμία περίπτωση ότι ο ελληνικός λαός ψήφισε να βγει εκτός Ευρώπης ή εκτός ΟΝΕ. Ψήφισε να μπει ένα τέρμα σε μονόπλευρες πολιτικές λιτότητας, έχει ήδη δεχθεί πάρα πολλές θυσίες και θέλει οποιαδήποτε άλλη θυσία του να έχει αντάλλαγμα και να του δίνει μια βιώσιμη προοπτική. Αυτό ήταν το μήνυμα του όχι.
Πιστεύουμε ότι είναι καθοριστικός ο ρόλος των τοπικών αρχών και των περιφερειακών αρχών στην παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας. Αυτό άλλωστε θα πρέπει να αποτυπωθεί και σε ένα νέο καταστατικό χάρτη της αυτοδιοίκησης, όπως και σε μια άλλη σειρά θεσμικών μεταρρυθμίσεων, αναγκαίων θεσμικών μεταρρυθμίσεων που πρέπει να έχει η χώρα. Από την άλλη μεριά, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή των Περιφερειών, που είναι ο κατεξοχήν εκφραστής της Ευρωπαϊκής Αυτοδιοίκησης ως θεσμός, ένας θεσμός που έχει στους βασικούς στόχους του την πολιτική της εδαφικής και κοινωνικής συνοχής, θα πρέπει και πιστεύω ότι θα σταθεί αλληλέγγυος και στις περιφερειακές και τοπικές αρχές της Ελλάδας, αλλά και στον ελληνικό λαό, για να μπορέσει μέσα από μια στήριξη οικονομική να έχει ένα πολύ καλύτερο επίπεδο κοινωνικό και επίπεδο κοινωνικής συνοχής σε μια χώρα που έχει τραυματιστεί από την ανθρωπιστική καταστροφή. Η ελληνική τοπική αυτοδιοίκηση, τόσο στον πρώτο βαθμό με την ΚΕΔΕ όσο και με την ΕΜΠΕ στο δεύτερο βαθμό, ψήφισαν με τα συμβούλια τους ναι για το δημοψήφισμα. Εκείνο που μπορεί να συμβάλλουν σημαντικά, η Επιτροπή των Περιφερειών στην ουσία εκπροσωπεί όλες τις τοπικές κοινωνίες της Ευρώπης. Άρα καταλαβαίνετε ότι είναι εκείνη που διαφυλάσσει την κοινωνική συνοχή, γιατί είναι ο πρώτος βαθμός δημοκρατίας, δίπλα στον πολίτη και ειδικά σε χώρες όπως η Ελλάδα που έχουν δυσκολίες. Γι' αυτό λοιπόν πιστεύω ότι είναι πρώτη στο μέλημα της Επιτροπής των Περιφερειών και σήμερα έφερε το θέμα για την Ελλάδα και την κρίση που υπάρχει, προκειμένου να δει πώς θα μπορεί να βοηθήσει. Το σημαντικότερο απ' όλα είναι ότι οι Δήμοι είναι εκείνοι που ακόμα σήμερα στην Ελλάδα, παρά την κρίση, κρατούν την κοινωνική συνοχή. Θέλω λοιπόν να πω το εξής και να πω σε όλους τους φίλους μας Ευρωπαίους και μη Ευρωπαίους, ότι η Ελλάδα, ναι μεν έγινε ένα δημοψήφισμα όπως έγινε, αλλά οι Έλληνες κατά 80% εκφράζονται σε διάφορα δημοψηφίσματα που γίνονται και όχι δημοψηφίσματα, αλλά σε κάθε σημείο εκδήλωσής τους, ότι είναι αποφασισμένοι να μείνουν στην Ευρώπη και να μείνουν και στην Ευρωζώνη. Ο Πρωθυπουργός Ελλάδος εξουσιοδοτήθηκε από τα πολιτικά κόμματα υπό την αιγίδα που συναντήθηκαν του Προέδρου της Δημοκρατίας, προκειμένου να έρθει να διαπραγματευτεί στο να παραμείνει η Ελλάδα στην Ευρώπη και στην Ευρωζώνη. Η οικονομική κρίση που μαστίζει την Ελλάδα και σε συνδυασμό ότι δεν έχει υπάρξει μέχρι σήμερα συμφωνία μεταξύ των πιστωτών και της ελληνικής κυβέρνησης, δημιουργεί τεράστια προβλήματα. Με τράπεζες κλειστές, ο ελληνικός λαός δεν μπορεί να έχει οικονομία και από την άλλη πλευρά η τοπική αυτοδιοίκηση, που είναι βασικός πυλώνας του κοινωνικού κράτους, βλέπει τα χρήματά της να είναι δεσμευμένα από την κυβέρνηση και έτσι αναπτυξιακές δράσεις αλλά και κοινωνικές δράσεις δεν μπορούν να γίνουν όπως τουλάχιστον εμείς οι άνθρωποι της αυτοδιοίκησης θέλουμε και στοχεύουμε. Την ίδια ώρα, χρηματοδοτικά εργαλεία όπως αυτό του ΕΣΠΑ δεν έχει ξεκινήσει ουσιαστικά στη νέα προγραμματική περίοδο και υπάρχουν μεγάλες δυσκολίες λόγω της έλλειψης οικονομικής ρευστότητας να χρηματοδοτηθεί και να προχωρήσει. Δυστυχώς βρισκόμαστε σε μια πολύ κρίσιμη κατάσταση. Εύχομαι να υπάρξει συμφωνία μεταξύ ελληνικής κυβέρνησης και των εταίρων μας και να βγει η χώρα μας από τα διέξοδο. Όλοι πρέπει να καταλάβουμε ότι πάνω από τους αριθμούς υπάρχουν οι άνθρωποι. Όλοι πρέπει να καταλάβουμε πως σε μια ενωμένη Ευρώπη χρειάζεται αλληλεγγύη, συνεργασία και φυσικά οφείλουμε όλοι, και το εννοώ όλοι, να δείξουμε το καλύτερό μας σε αυτό, όπου και αν υπηρετούμε τα κοινά. Η ελληνική τοπική αυτοδιοίκηση και ιδιαίτερα οι Δήμοι βρίσκονται σε πολύ άσχημη κατάσταση, κυρίως τα οικονομικά τους, διότι αφενός τα έσοδα και από τους πολίτες και από το κράτος έχουν μειωθεί και αφετέρου το ΕΣΠΑ, αυτό το πρόγραμμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που χρηματοδοτεί τα έργα, επίσης δεν προχωράει. Άρα σε αυτή τη δύσκολη κατάσταση που είμαστε σήμερα, οι Δήμοι της Ελλάδος προσπαθούν να προσφέρουν στους πολίτες πια κοινωνικές υπηρεσίες και βοήθεια, όπως είναι τα ιατρεία, το παντοπολείο, να κρατήσουμε ανοιχτούς παιδικούς σταθμούς και όλα εκείνα που πρέπει να έχουν οι πολίτες που υποφέρουν.